Vlog 3. Πες γεια. Γεια. Θα τρελαθούμε ρε. Και το πήρα πάνω από το κινητήρα να μην πέσει κάτω. Δεν είναι παιδιά εδώ. Κάνεις vlog. Γεια σας, είμαστε στο Bad Kriegsbach. Σε μένα, εγώ που μένω εκεί στο σπίτι μου και εγώ είμαι YouTuber με το Dino, άμα ξέρετε. Λεγόμαστε Dinos Gamma Kappas. Δηλαδή αδέρφια. Όχι στο Εδώ ένα ράδιο. Εδώ ένα ράδιο ψεύτικο. Τι λέω. Halt die Maul. Du. Εκεί πάνω έχει γήπεδο. Πού πήγε ρε παιδί μου? Δεν ξέρω, ούτε εγώ το βρήκα. Το έχεις αφήσει εδώ, μετά το έχεις πάρει. Το είχα πάρει από εκεί. Τότε θα το έχεις βάλει στην τσέπη σου λογικά. Λογικά δεν είναι. Έστω διάλογα μου και μου είπες χάρη. Παιδιά, βλέπετε αυτήν εδώ την μπάλα. Κοιτάξτε τώρα. Monster Energy. Γεια. Όπως βλέπετε εκεί πάνω εκεί πάνω είναι το σπίτι που μένουμε μέχρι αύριο. Ξέρετε το Dino Gamma Kappas. Εγώ είμαι. Ψεύτης! Αυτός είναι ο μπαμπάς. Έχουμε κάτι να βρούμε. Παιδιά, Παιδιά. Φεύγουμε. χωρίς τέτοιο καπάκι. Τι καπάκι. Μπορεί να τους έχει μέσα. Λέω μήπως ότι το έφυγε. Δεν μπορεί να το έφυγε. Είσαι τόσο χαζός.
είπες ρε? Τι θέλεις ρε? Τι θέλεις ρε? Τι θέλεις ρε? Είμαι ο ξαδελφός του Νίκο. Ουι! Σιγά να με χαμωτήσεις. Μα, Περίμενε ρε τώρα αυτό. καλησπέρα. Βγάζουμε το μπούτι μας. Λοιπόν, τρώμε και φεύγουμε βόλτα, Άντε πάλι βόλτα. Άντε πάλι βόλτα. Τι να κάνεις? Εσύ δεν είπες θα κάτσουμε αύριο στο σπίτι? Ποιος δεν είναι κοιμηθεί, δεν μπορούμε να κάτσουμε στο σπίτι. Πού θα πάμε? Θα πάμε πάνω στο Βόλβο εκεί στο πάρκο. Α, αφού θα κλείσει ραντεβού του με τα φίλους. Πήγαινε μέσα, πήγαινε. Κάνεις ρε. Καλά. Κάνεις χαζί. Είχες πει ότι θα πάμε με τους φίλους. Να, ο Μάριος. Κάνε γεια. Αμάρι κάνεις ρε. Μάτι. Πες γεια. Πες γεια, πες γεια. Πες πάλι. Μπράβο. Τι λέει? Τι κάνεις ρε χαζέ? Ναι. Στην κουζίνα είναι. Πού? Δεν βγάζει. Πού θα πας? Θα πας κάπου. Όχι ρε, πού να πάω εγώ. Πού να πάω. Πάρουμε ένα χυμό. Φύγε στα μου. Μάρι, φύγε. Φύγε, θα πάμε να αγοράσουμε τα χυμούς. Πολύ ωραία.